Καλησπέρα σε όλους. Φτάσαμε αισίως στο τρίτο online εργαστήριο ζωγραφικής και η αλήθεια είναι πως σας έχω βάλει λίγο στα βαθιά, πράγμα που θέλω όμως να σας ενθουσιάζει και όχι να σας απογοητεύει. Στο προηγούμενο μάθημα σας ζήτησα να κάνετε ένα πρόσωπο με μια φωτογραφία επιλογής σας από το διαδίκτυο. Το εξαιρετικό είναι ότι είστε αστήρευτοι. Ιδέες πολλές, δεν σταματάτε να με εντυπωσιάζετε και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Λυπάμαι που δεν θέλετε όλοι να δούμε τα σχέδιά σας εδώ, μιας και θα ήταν χρήσιμο και για τους υπόλοιπους να κάνουμε ανοιχτά τις παρατηρήσεις. Όπως σας ανέφερα, η προσωπογραφία είναι ένα σημαντικό και δύσκολο κομμάτι της ζωγραφικής και είναι ακριβώς διότι δεν μας επιτρέπει να ξεφύγουμε καθόλου από τους άξονες και τα μετρήματα. Θέλει πολλή άσκηση, υπομονή, για να το καταφέρουμε. Όμως να πω ένα μπράβο σε αυτούς που μας δείχνουν τα σχέδιά τους, ώστε να μάθουμε μέσα από αυτά. Φτιάξατε πρόσωπα από La Casa de Papel, φτιάξατε πρόσωπο με μένα και από αγνώστους για εμένα βέβαια. Πάμε να τα δούμε όλα μαζί και το καθένα ξεχωριστά. Το επίπεδό σας είναι μια χαρά. Μην ξεχνάτε ότι έχετε κάνει μόνο 2 μαθήματα και παρόλα αυτά έχετε όλοι σημειώσει σημαντική πρόοδο στην τονικότητά σας και σιγά σιγά αρχίζετε να βάζετε σε εφαρμογή κανόνες δύσκολους, όπως είναι το σωστό επακριβές μέτρημα ενός προσώπου. Όπως και την προηγούμενη φορά, έτσι και τώρα, έχω αριθμίσει τυχαία τα έργα σας, ώστε να μπορούμε να τα αναλύσουμε ανώνυμα. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Το σχέδιο 1 έχει δουλέψει με 2 διαφορετικά μολύβια, ένα πολύ σκληρό και ένα πιθανόν μεσαίο τύπου ΙΒ. Το σκληρό μολύβι δεν μας επιτρέπει να βγάλουμε αρκετές ποιότητες του γκρι στο χαρτί μας και οι σκιές του είναι πολύ πιο σκληρές από ό,τι θα έπρεπε, με αποτέλεσμα να χάνει το σχέδιό μας αρκετά. Πράγμα που υπό άλλες συνθήκες δεν θα συνέβαινε. Σας προτείνω λοιπόν να χρησιμοποιείτε ένα μεσαίο ΙΒ μολύβι ως βασικό και αν θέλετε να πειραματιστείτε με περισσότερα μολύβια, που επίσης το προτείνω, να παίζετε με μολύβια τύπου Β, που είναι μαλακά. Ο αριθμός κάθε μολυβιού προσδιορίζει το μέγεθος της μύτης. Το σχέδιο 1 λοιπόν έχει ένα πρόβλημα που προέκυψε από τη λανθασμένη χρήση μολυβιών, καθώς και κάποια σχεδιαστικά θέματα που όμως θα λυθούν με τη σωστή παρατήρηση και εξάσκηση στο μέτρημα. Ωστόσο, έχει πολύ σωστά αντιληφθεί τα γεωμετρικά σχήματα των σκιών που πέφτουν πάνω στο πρόσωπο, καθώς και τους τόνους που θα έπρεπε να τοποθετηθούν. Μπορεί να φαίνονται κάπως σκληροί εδώ, όμως είναι αρκετά σωστά τοποθετημένοι. Το σχέδιο 2 είναι μια προσωπογραφία αρκετά καλά μετρημένη. Αντιλαμβάνεσαι άμεσα ποιο πρόσωπο αντέγραψε και οι τόνοι στο πρόσωπο είναι πολύ ομαλά τοποθετημένοι. Το φως έρχεται από δεξιά και αριστερά έχουμε τις σκιάσεις του. Οι μόνες διορθώσεις που θα έκανα εδώ θα ήταν η τοποθέτηση των πιο σκούρων τόνων μέσα στο πρόσωπο, πράγμα που συναντούμε στο 90% των προσωπογραφιών. Αυτό συμβαίνει επειδή φοβόμαστε ότι τα σκούρα, τα μαύρα ή ακόμα και τα γκρι, τα σκούρα γκρι, θα μας χαλάσουν την πλαστικότητα του προσώπου. Όμως συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Αν τοποθετήσουμε ελάχιστα μαύρα εκεί που χρειάζονται στο σχέδιό μας και κάποια σκούρα γκρι, το ζωντανεύουμε. Επίσης, μια ακόμα μικρή διόρθωση είναι τα μαλλιά. Πράγμα που επίσης συναντάμε πολύ συχνά. Το να μαυρίσουμε την περιοχή των μαλλιών και να μην του δώσουμε την ίδια προσοχή στους τόνους όπως κάνουμε και με το πρόσωπο, έχει ως αποτέλεσμα να φαίνεται παραμελημένο κομμάτι στο χαρτί μας και να μας αποσπά αρνητικά την προσοχή από το πρόσωπο. Οπότε, δίνουμε στα μαλλιά τη σημασία που δίνουμε και στο πρόσωπο. Παίζουμε με τους τόνους ακριβώς όπως κάνουμε και με όλα τα υπόλοιπα. Δεν είναι απλά μια μαύρη μάζα. Υπάρχουν φωτισμένα κομμάτια, λευκά, ενδιάμεσα γκρι, αρκεί να τα παρατηρήσουμε. Πάντως η Ναϊρόμπι στο σχέδιο 2 είναι εξαιρετική, στο σύνολό της και πολύ καλά μετρημένη. Η φυσική ομαλότητα που έδωσε στους τόνους του προσώπου μου αρέσει πολύ, συνέχισε έτσι. Το σχέδιο 3 είναι ένα πρόσωπο άγνωστο σε μένα και δεν έχω κάποιο μέτρο σύγκριση με την πραγματικότητα, οπότε θα σχολιάσω καθαρά τεχνικά. Αρχικά μου αρέσει η έκφραση των ματιών του σχεδίου. Τα μάτια ζωντανεύουν αρκετά όλο το πρόσωπο. Το σχέδιο 3 είναι ένα σχέδιο που επίσης φοβήθηκε να τοποθετήσει έντονα γκρι στο πρόσωπο, σε αντίθεση με το μαύρο του μαντιλιού, το πρόσωπο δείχνει άτονο. Σίγουρα υπάρχουν κάποια σχεδιαστικά που δεν μας πειράζουν όμως, μιας και βρίσκεστε σε αρχικό στάδιο, αρκεί να εξασκήσετε.
Το πρόσωπο του σχεδίου έφερε λευκή γενιάδα, από ό,τι καταλαβαίνω, πράγμα που είναι πολύ δύσκολο να ζωγραφίσετε, ειδικά όταν είστε στην αρχή. Επίσης, ειδικά όταν ζωγραφίζετε πρόσωπα με λευκές τρίχες, πρέπει να τοποθετείτε πολύ σωστά όλα τα γκρι του προσώπου, διότι φαίνεται μετά μια λευκή μάζα που δύσκολα καταλαβαίνεις πού ξεκινά και πού σταματά κάθε χαρακτηριστικό. Το σχέδιο όμως, όπως παρατηρείτε, σώζεται αρκετά με τις πολύ σωστές μαύρες πινελιές στα μάτια και στο στόμα. Πληροφορία που θα ήθελα να την κρατήσετε, να την αντιγράψετε και να τη χρησιμοποιείτε και εσείς στην επόμενη άσκησή σας. Το σχέδιο 4. Στο σχέδιο 4 είμαι εγώ. Καταρχάς, ευχαριστώ για τη σκέψη. Ξεκινώντας λοιπόν, να πω πως η φωτογραφία μου από την οποία ζωγραφίστηκε το πορτρέτο δεν είναι χαρακτηριστική, οπότε ήδη από εκεί χάνει κάποια χαρακτηριστικά. Το σχέδιο 4 έχει δουλέψει αρκετά καλά τους τόνους και τις σκιές. Παρατηρήστε τη σκιά δεξιά πάνω από το μάτι, πως κάνει το μαλλί να γίνεται τρισδιάστατο και να ξεκολλάει από το χαρτί, την ομαλότητα στις σκιές του προσώπου και τις πτυχώσεις του ρούχου. Σίγουρα το χαρτί, σίγουρα το σχέδιο στερείται μετρήματος και σκούρων γκρι μέσα στο πρόσωπο, όπως και άλλα προηγουμένως, αλλά έχει κατακτήσει μεγάλο κομμάτι στους τόνους της κεφαλής. Δείτε πάνω στα μαλλιά, στην κορυφή του κεφαλιού, πόσο καλά τοποθέτησε τους τόνους. Είδε τα σκούρα, τα ανοιχτά, είδε τα φώτα που έχει το μαλλί. Δεν κρατάει αυτόν τον κανόνα κατά μήκος όλης της κόμης βέβαια, αλλά αυτό οφείλεται σε αυτό που σας είχα υποδείξει και στο προηγούμενο βίντεο, στο ότι κουράζεται και αποσπάται η όρασή μας και η παρατηρητικότητά μας όσο σχεδιάζουμε κάτι. Οπότε συνέχισε έτσι και κράτα περισσότερη πειθαρχία στην όρασή σου. Και μπράβο. Και ευχαριστώ. Τελειώνουμε με το σχέδιο 5. Το σχέδιο 5 είχε επισυνάψει και τη φωτογραφία από την οποία πήρε το πρόσωπο και η ομοιότητα είναι καθαρή. Επίσης έχει φτιάξει τον grayscale στο κάτω μέρος του χαρτιού που επίσης ζητούσα. Οι σημειώσεις μου για το σχέδιο 5 είναι οι εξής. Αφενός λείπει ένας τόνος του γκρι από όλο το σχέδιο. Παρατηρήστε πώς έχει τοποθετήσει τους τόνους σε όλο το σχέδιο, εκτός από τον τόνο του γκρι που προηγείται του μαύρου. Καθώς και τα τεχνικά λαθάκια του προσώπου και των μαλλιών που συναντήσαμε και στις παραπάνω περιπτώσεις, το οποίο αποτελεί ένα γενικό πρόβλημα και είναι καθαρά επειδή δεν έχετε εξοικειωθεί ακόμη και φοβάστε να τολμήσετε στο σχέδιό σας. Οπότε σας προτείνω να τολμήσετε και να μην έχετε αυτή τη φοβία ότι αν βάλετε σκούρα θα χαλάσει. Επίσης παρατηρούμε στο σχέδιο 5 πως έχει κρατήσει τον βασικό άξονα, αλλά και τους βασικούς κανόνες της θεωρίας της προσωπογραφίας, παρόλο που σχεδιαστικά κάπως ξέφυγε σε μερικά τμήματα. Αυτό, όπως παραδείγματος χάρη στα μάτια, τα οποία μεγαλώσαν λίγο παραπάνω από ό,τι έπρεπε. Αυτά λύνονται όμως, όπως είπα ξανά, με την άσκηση. Είναι πολύ σημαντικό τέλος να παρατηρήσουμε ότι παρόλο που δεν υπάρχουν αρκετοί τόνοι στο πρόσωπο, έχει αποδώσει κομμάτια από το ύφος του μοντέλου. Σαν να καταλαβαίνουμε κάτι για το μοντέλο αυτό και το χαρακτήρα του. Αυτό ανήκει στην καλλιτεχνική ποιότητα του σχεδίου. Κάτι το οποίο σας αναφέρω πιο αναλυτικά στο μάθημα που ακολουθεί. Μια επιτυχημένη προσωπογραφία δεν είναι μόνο η πιστή αναπαράσταση ενός προσώπου. Μια επιτυχημένη προσωπογραφία πρέπει να έχει και μια καλλιτεχνική ποιότητα. Να αναγνωρίζεις ένα μικρό κομμάτι του χαρακτήρα του ανθρώπου που έχει ζωγραφιστεί μέσα από το χαρτί. Και πολλοί από εσάς καταφέρατε να βγάλετε τέτοια κομμάτια, ακόμα και χωρίς να έχετε εκπαιδευτεί γι' αυτό. Και αυτό σημαίνει ότι κάτι υπάρχει που μπορεί πραγματικά να εξελιχθεί. Οπότε μπράβο σε όλους. Λοιπόν, αυτά ήταν τα σχέδια που μου στείλατε να δείξουμε και αυτή την εβδομάδα. Χαίρομαι πολύ που έχουμε αναπτύξει αυτή τη σχέση, έστω και διαδικτυακά. Να συνεχίσετε να μου στέλνετε τυχόν απορίες και διευκρινήσεις στο mail μου. Να συνεχίσετε να ζωγραφίζετε και να εξασκήσετε και κάθε φορά θα βλέπετε πόσο εξελίσσεστε. Όπως πάντα έχουμε ανεβάσει το PDF του τρίτου μαθήματός μας με το δεύτερο σκέλος της θεωρίας της προσωπογραφίας. Επίσης, πολλές απορίες σας λύνονται και σε αυτό το μάθημα. Μην ξεχνάτε πως η προσωπογραφία είναι ένα δύσκολο κεφάλαιο της ζωγραφικής. Μην απογοητεύεστε και προπαντός μην τα παρατάτε. Τέλος, να σας υπενθυμίσω ότι το επόμενο μάθημά μας θα είναι μετά το Πάσχα. Οπότε έχετε 2 εβδομάδες μπροστά σας. Τις ασκήσεις σας θα τις περιμένω μέχρι την 5η 23 Απριλίου στις 12. Ραντεβού ξανά λοιπόν την Παρασκευή 24 Απριλίου στις 3:30, όπως πάντα. Γεια σε όλους.